Λοιπόν. Καλημέρα. Καλημέρα, αυτεράκι, επεισόδιο 3. Επεισόδιο 3. Ναι, εδώ όμως είναι διαφορετικό αυτεράκι, φίλε Χριστό. Για πες. Λοιπόν, Γιατί εγώ στον δρόμο το είχα λιώσει στο μυαλό μου. Όχι. Αλλά μπορεί να στο γυρίσω. Σε έπιασα διάβασο, δεν υπάρχει περίπτωση. Οι ερωτήσεις είναι 30 ερωτήσεις. Στις πόσες καίγομαι? Στις 5 τελευταίες. Ωραία, άκου λοιπόν. Βασικά, ότι... θα σου το πω διαφορετικά, είναι 35 ερωτήσεις, οι 30 είναι οι κανονικές και 5 επιθετικές. Ωραία, λοιπόν, δες με λίγο. Επιτέλους θα πιούμε, λέει, πάλι καφέ. Πίτσες δεν έφερες? Όχι, δεν έχω χορηγία από πίτσα. Λοιπόν. Ξέρεις πως νιώθω, Τι? Σαν ανάκριση. Έτσι είναι, γι' αυτό είναι και χαμηλά τα φώτα, για να μην σε ζαλίσω. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις η φίλτρατε Χρήστο. Elite Rider. Οι ερωτήσεις είναι από Rider σε Rider. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, θα το ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα ζέσταμα. Οι 5 πρώτες ερωτήσεις είναι ένα ζέσταμα για να μπούμε σιγά σιγά στο ψητό. Ποια ήταν η πρώτη μηχανή που καβάλισες και τι θυμάσαι πιο έντονο από αυτή? Μηχανή ή μηχανάκι? Δίτροχο, ας το πούμε δίκυκλο, ναι. C50 Honda. Είδες, γυρνάει πάλι Honda. C50 Honda, ένα παπί κόκκινο λευκό, που ήταν το πρώτο μου μηχανάκι και ήταν η μεγάλη αγάπη. Έτσι, κάπως έτσι ξεκίνησα εγώ. Αυτό που σου έχει μείνει για να το θυμάσαι. Πέρα ότι ήταν πρώτο μηχανάκι. Αυτό που μου έχει μείνει ήταν η δεκαετία η τότε η καλή, που είχαμε λίγη μηχανάκια εκείνη την εποχή, και όταν έπαιρνες, παιδί μου, ένα μηχανάκι, ανέβαινες λίγο στα μάτια των κοριτσιών. Okay. Το άλλο που με στιγμάτισε αυτό το μηχανάκι ήταν ότι κάποια στιγμή ήθελα να του αλλάξω λάδια μόνος μου και δεν το κατάφερα, και σπανιάρα από κάτω τον κινητήρα, τη βίδα, τον κάρτερ. Και το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν, επειδή είχαν λάδια όσο και να τη βίδωνα, είχαν χαλάσει τα πάσα, σιδερόκολλα, βίδωμα η βίδα, και πηγαίναμε σε ένα μαγαζί που μας άλλαζε λάδια, αλλά τα ρουφούσε από πάνω, με αντλία. Ναι. Οπότε βολευτήκαμε εκεί για λίγο καιρό. Ωραία. Τώρα ποιος το πήρε μετά από μένα δεν θυμάμαι καν. Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Τι σε έκανε να πεις ότι εγώ είμαι rider και όχι ένας απλάς οδηγός? 42 αλλαγές μοτοσυκλετών μέχρι σήμερα. Και η όρεξη που έχω να ταξιδεύω με τη μοτοσυκλέτα, δώσ' μου όσες ώρες θέλεις πάνω σε μια μηχανή, δεν θα πω όχι. Μου αρέσει να οδηγάω, να ταξιδεύω και να κάνω την ψυχοθεραπεία μου. Να γνωρίζω μέρη, μυρωδιές. Με τη μηχανή έχεις την άλλη αίσθηση που έχεις με το αυτοκίνητο, το ξέρεις και εσύ πολύ καλά. Εννοείται. Αυτό με παρότρινε περισσότερο στο ότι ξεκινήσαμε όλοι λίγο κάγκουρες, βόλτες μόνο εκεί στις γειτονιές, και γύρω γύρω, και δεν αναπτύσσαμε χιλιόμετρα να βγούμε έξω. Στην αρχή, μετά σιγά σιγά εξελίσσεσαι. Τρίτη ερώτηση. Τι σημαίνει για σένα βόλτα με μηχανή? Είναι απόδραση, θεραπεία ή τρόπο ζωής? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα ξεκινάς σαν απόδραση. Νομίζω ότι το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι να ξεκινήσεις σαν απόδραση. Μετά το βλέπεις σαν ψυχοθεραπεία. Δηλαδή η ψυχή σου νιώθει διαφορετικά όταν ταξιδεύεις με μία μοτοσυκλέτα. Το έχουν καταλάβει όλοι αυτό. Εντάξει, και μετά έγινε τρόπος ζωής. Δηλαδή όταν αυτό που αγαπάς το κάνεις τρόπος ζωής και θες να το κάνεις καθημερινά, δεν μπορείς φυσικά, έτσι, και για οικονομικά θέματα, αλλά και για το χρόνο που δεν έχουμε όλοι μας φυσικά. Προσπαθείς να το κάνεις τρόπο ζωή. Κινείσαι όμως με τη μοτοσυκλέτα καθημερινά. Βρέξει, χιονίσει, κρύο να κάνει, πάλι με τη μοτοσυκλέτα κινείσαι.
Ναι. Πώς ήρθε σήμερα εδώ στο στούντιο? Με το μάξι. Σε είδα από τις κάμερες. Αφού είσαι μακριά. Λοιπόν, είσαι μακριά, έχει έναν αέρα έξω σήμερα. Έχει 10 μποφόρ και έχει και ένα βοριά. Λοιπόν. Η αλήθεια ισχύει αυτό. Αλλά περίμενε. Ναι. Γιατί Δεν ήρθα... πήγαμε. Ναι. Όχι. Λοιπόν, εγώ ήρθα με το αυτοκίνητο για ένα και μοναδικό λόγο. Για πες. Ήθελε η γυναίκα σου να τη φέρω σούμα. Okay. Οπότε εγώ δεν μπορούσα τώρα με τη μηχανή να κουβαλάω τη σούμα. Σωστά. Και τα χορηγία μπισκοτάκια από το φουρνάρι. Σωστά. Και λέω πρέπει να πάμε το αυτοκίνητο. Σωστά. Λοιπόν. Πάμε τώρα. Έχουμε την τέταρτη ερώτηση στην ενότητα ξεκίνημα ζέσταμα μας, έτσι. Σόλο μόνο σου ή με μοτοπαρέα και γιατί? Λοιπόν, όταν ξεκίνησα να κάνω μοτοβόλτες, ξεκίνησα solo. Στην πορεία εξελίχθηκε αλλιώς. Οι 2 γίναμε 3, οι 3 γίναμε 4, οι 4 γίναμε 99 και σήμερα που μιλάμε είμαστε 100. Ναι. Solo δεν θα μου άρεσε. Solo δεν θα μου άρεσε. Θα μου άρεσε να έχω παρέα 1-2 άτομα. Σίγουρα σε κάθε μου βόλτα ή σε κάθε ταξίδι. Αλλά και το πολύ μαζί κουράζει. Νομίζω ότι το πολύ μαζί είναι αυτό που είπαμε, ότι θα κάνουμε μία βόλτα στις 40 μέρες, οργανωμένη μοτοσυκλετιστική, και ας έρθει όποιος θέλει, αρκεί να τηρεί τους κανόνες. Οπότε solo όχι, μοτοπαρέα ναι, με 1-2 άτομα που ταιριάζουν τα χνότα μας, και πολύ μαζί μία στον τόσο. Okay. Πάμε για την τελευταία ερώτηση στην ενότητα την πρώτη Του ζεστάματος. Ποιο ήταν το πρώτο ταξίδι που είπες ότι εδώ κόλλησα για πάντα όμως? Λοιπόν, το πρώτο ταξίδι ήταν 2003-2002. Το κάναμε Ρο1. Okay. Δύσκολο ταξίδι λόγω μηχανής, αλλά αυτό είχα τότε. Είχα ένα Ρο1 και ένα Ρο6 που τα είχα πάρει από το Motomike MDN. Okay. Για να είμαστε και... Οπότε ξεκινάω λοιπόν ένα ταξίδι με την κοπέλα μου την τότε και λέμε πάμε Ρουμανία. Τίποτα. Ένα κράνος, ένα τζιν, ένα μπουφανάκι μηχανής, το ίδιο και η κοπέλα, και ένα backpack και ένα tag bag. Ούτε μαζί είχαμε εξοπλισμούς, ούτε εργαλεία είχαμε. Δηλαδή αν γινόταν κάτι στο δρόμο και έπρεπε να έχουμε ένα κατσαβίδι, δεν είχαμε. Okay. Έτσι ξεκίνησε η ιστορία όλη. Από Πειραιά φτάσαμε Ρουμανία, Κωνσταντζα. Και είπες ότι εδώ κόλλησες, τελείωσε. Αυτό είναι. Αυτό ήταν το πρώτο μου ταξίδι. Βήμα για να ξεκινήσω τα ταξίδια. Ωραία. Ποια ήταν η πιο επικίνδυνη στιγμή που είχε ζήσει πάνω στη μηχανή? Λοιπόν, γενικά δεν έχω ατυχήματα με τη μηχανή, αλλά δεν έχω και πτώσεις, εκτός από μία πτώση που είχα πιο πιτσιρικάς, στα 18 μου, με την πρώτη μου μεγάλη μοτοσικλέτα CB1400 Honda. Πάλι στη Honda γυρίσαμε. Okay. CB1400. Πολύ ωραίο μηχανάκι, πολύ δυνατό. Όταν όμως φεύγεις από μεγάλα σκούτερ, γιατί δεν σου επιτρέπει η ηλικία σου να πάρεις μοτοσικλέτα, και πιάνεις μια μοτοσικλέτα, ψιλογλυκαίνεσαι. Οπότε κάπου είχα χάσει τον έλεγχο και ευτυχώς γλίστρισα και έφυγα πάνω σε ένα ανάχωμα χωρίς να πάθω τίποτα,
μόνο η μανέτα και η πατήτρα έσπασε. Αυτή την πτώση θυμάμαι μόνο από μηχανή, δεν είχα πτώσεις, δεν είχα ατυχήματα. Να σου πω γιατί. Γιατί τηρώ τους κανόνες οδικής συμπεριφοράς. Θα τρέξω εκεί που πρέπει να τρέξω. Έχω το μυαλό μου στο κεφάλι μου όταν οδηγάω και δεν θα σκέφτομαι τα 5 μέτρα που έχω μπροστά μου. Σκέφτομαι τα 500 μέτρα που έχω μπροστά μου. Όταν λοιπόν σκέφτεσαι τα 500 μέτρα που έχεις μπροστά σου, να μην σου πεταχτεί κάτι ή να μην γίνει κάτι, να σκέφτεσαι μη σου βγει τίποτα μέσα από τα χωράφια, γιατί αυτό δεν μπορείς να το ελέγξεις, ειδικά στην Ελλάδα που οι περισσότεροι δρόμοι είναι ανοιχτοί. Σωστά, ισχύει αυτό. Πας έτσι όπως πρέπει να πας, άρα τα μάτια σου είναι κάπως έτσι. Κοιτάει το ένα δεξιά, το άλλο αριστερά και επικεντρώνεσαι και στο κέντρο. Το ότι δεν έχει πέσει κάποιος πάνω μου, μη κακό μου, το ότι ευτυχώς την έχω γλιτώσει και δεν ήμουν υπέτειος σε κανένα ατύχημα, είναι θετικό. Οπότε δόξα τω Θεώ είναι αυτό το κομμάτι. Και το άλλο κομμάτι, και αληθινό, μου λένε όλοι στρίβεις πάρα πολύ καλά, το πας στο μηχανάκι όπως πρέπει να το πας. Οκ, ποτέ μου δεν προσπάθησα να κάνω σούζα, ρε φίλε. Δεν ξέρω. Αν κάνω σούζα θα πέσω. Όσο και καλά να στρίβω, όσο και καλά να το πηγαίνω το μηχανάκι, με έχεις δει άλλωστε πώς οδηγάω. Και όλοι με ρωτάνε, καλά, πώς γίνεται να στρίβεις τόσο καλά, πήγες σε κάποια σχολή? Εντάξει, αυτό μπορεί να είναι έμφυτο ή εμπειρίας χρόνια οδήγησης, αλλά σου μιλάω ειλικρινά, δεν προσπάθησα ποτέ να κάνω σούζα. Δεν με ενδιέφερε να επιδείξω κάτι. Οπότε έχω μείνει στο ασφαλές κομμάτι της οδήγησης. Ωραία. Έχεις φοβηθεί ποτέ τόσο που σκέφτηκες να τα παρατήσεις? Όχι, γιατί δεν είχα και ατύχημα, αυτό που σου είπα. Okay. Χώμα ή άσφαλτο και γιατί? Λοιπόν, και τα δύο μου αρέσουν. Το ένα κομμάτι συμπληρώνει το άλλο. Η άσφαλτο είναι για τα ταξίδια σου και για τις καθαρές βόλτες, για να πας να πεις ένα καφεδάκι και να πας να φας κάπου και να απολαύσεις την ημέρα σου χωρίς να λασπώσεις και χωρίς να σκονιστείς. Και χώμα για περισσότερη αδρεναλίνη, λάσπη, σκόνη και γέλιο, γιατί έχει αρκετό γέλιο όταν θα πας με κάποια παρέα που ταιριάζουν τα χνότα σου. Το είδες άλλωστε στο τελευταίο σαφάρι και στο τελευταίο βίντεο που είχαμε γράψει. Ναι, ισχύει. Υπάρχει διαδρομή που την κάνεις ξανά και ξανά χωρίς να τη βαριέσαι ποτέ? Ναι, όταν πηγαίνω να δω τα μωρά μου στο χωριό, γιατί έχω την ανάγκη αυτή να πάω μέχρι την Ελεούσα, τη Δημηλιά, και να δω τα σκυλάκια μου που τα βλέπω κάθε 2-3 μέρες. Οπότε η διαδρομή, βάζοντας το κράνος, ανοίγοντας μουσική τόσο ώστε να μπορείς να ακούσεις και εξωτερικά, έτσι, για οτιδήποτε, αυτή η διαδρομή εμένα με γεμίζει. Αλλά νομίζω ότι κάθε διαδρομή με καλή παρέα και συζήτηση μέσα στο κράνος είναι ωραία. Πράγματι. 10η ερώτηση και τελευταία από την ενότητα 2. Ποιο λάθος βλέπεις πιο συχνά στους νέους riders? Νέους ηλικιακά ή καινούριους? Προφανώς θα το πούμε ηλικιακά, θα το πούμε. Άρα θα πάμε σε ηλικία 18-25. Ναι. Εντάξει, είναι αυτό που αναλύσαμε και την άλλη φορά. Αγοράζουν μεγάλες μοτοσικλέτες για να πηγαίνουν από το σπίτι τους στο καφέ και από το καφέ στο σπίτι τους. Γιατί? Για να δείξω ότι έχω μια μεγάλη μοτοσικλέτα. Η μεγάλη μοτοσικλέτα τη διαλέγεις αναλόγως τις ανάγκες σου. Εάν θα πας σε ένα super bike, θα ξέρεις ότι θέλεις να το βάλεις στην πίστα 1-2-3 φορές το χρόνο και να το απολαύσεις, γιατί δεν μπορείς να τρέχεις
μέσα στο δρόμο και να προκαλέσει κάποιο ατύχημα. Επίσης, άμα πας μια μεγάλη μηχανή sport touring, είναι για να κάνεις ταξίδια και όχι για να πηγαίνεις για καφέ και να έχεις 200 μέτρα και 300 μέτρα απόσταση από το σπίτι σου στο καφέ για να την παρκάρεις απ' έξω και να δείξεις ότι έχεις ένα BMW 1250 ή 1300 και να φοβάσαι να κάνεις χιλιόμετρα γιατί σκέφτεσαι πότε θα έρθει η στιγμή να αλλάξει λάδια. Πάρε ένα σκουτεράκι, να μην ζορίζεσαι κι εσύ, να μην ζορίζεται και το μηχανάκι, πήγαινε το καφέ σου ή τη μηχανή σου, όπως κάνω εγώ. Έχετε τη μηχανή στον γκαράζ να τη βγάζεις, να κάνεις τα ταξίδια σου και τις μεγάλες σου μοτοβόλτες, να τους απολαμβάνεις και τα ταξίδια δεν θέλουν μεγάλες μοτοσικλέτες. Εγώ το κατάλαβα, ναι μεν στην πορεία, γιατί ξέρεις, εγώ ταξίδευα με έναν Ducati 1200 κυβικά τα τελευταία χρόνια που έχω γνωριστεί. Μετά πήγα σε ένα Tracer 9GT, πολύ δυνατό το μηχανάκι, έχει κάποια έξτρα πάνω και τελικά έχω καταλήξει να απολαμβάνω τα ταξίδια μου με ένα CF ADV Adventure 700 κυβικά που νομίζω ότι είναι για μένα το απόλυτο μηχανάκι για ταξίδια και είναι και ένα ιδιαίτερο μηχανάκι που παίζει να μην υπάρχουν πάνω από 5 στην Ελλάδα. Μπορεί και να λέω και πολλά, αλλά νομίζω ότι ένα ταξίδι μονοκάβαλο πάντα, έτσι, μονοκάβαλο, θέλεις ένα μηχανάκι από 600 μέχρι 800 κυβικά max. Ωραία. Πιστεύεις ότι η μηχανή σε έχει αλλάξει σαν άνθρωπο? Ναι. Νομίζω ότι η μηχανή αλλάζει τον οδηγό γενικά. Έναν οδηγάκι αυτοκίνητο και μοτοσικλέτα, έτσι, στη συμπεριφορά του στο δρόμο. Γίνεται πιο προσεκτικός ακόμα και με το αυτοκίνητο. Σέβεται περισσότερο τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και βλέπει τα λάθη που κάνουν οι άπειροι οδηγοί μπροστά του ή οπουδήποτε, λοιπόν αποκτάει μια εμπειρία ώστε να αποφεύγει ατυχήματα, αλλά και επίσης βλέπει τα λάθη των άλλων οδηγών που δεν θέλουν να καταλάβουν ότι ενώ κάνουν λάθη πρέπει να τα φτιάξουν. Τι σε εκνευρίζει περισσότερο στον δρόμο? Όχι αυτό που με εκνευρίζει, γιατί δεν εκνευρίζομαι λόγω και της δουλειάς μου. Η οποία είναι η δουλειά σου? Εκπαιδευτής μαχητικών αθλημάτων. Okay. Λόγω και της δουλειάς μου έχω μάθει να είμαι low στο μυαλό, οπότε δεν εκνευρίζομαι εύκολα. Έχω μεγάλη υπομονή, αλλά αυτό που με στεναχωρεί είναι πότε θα μάθει ο Έλληνας να συμπεριφέρεται στο δρόμο. Μάλιστα. Κράνος πάντα ή ένα τσιγάρο δρόμος είναι, μωρέ? Κράνος πάντα. Κράνος, ξέρεις, φεύγοντας από το σπίτι βάζω το κράνος μέσα στο σπίτι και βγαίνω έξω από το σπίτι. Εντάξει, η μοτοσυκλέτα μου είναι παρκαρισμένη στα 15 μέτρα απ' έξω, έτσι, οπότε εγώ βάζω γάντια κράνος πριν βγω από το σπίτι. Φοράω το κράνος, βάζω τα γάντια, ξεκλειδώνω την πόρτα και μετά πάω στη μοτοσυκλέτα. Πριν λίγο καιρό ανεβαίνω στη μηχανή για να πάω δίπλα. Αυτό ένα τσιγάρο δρόμος. Ούτε καν ένα τσιγάρο. Και με το που ανεβαίνω πάνω νιώθω άδειος. Νιώθω ένα κενό, σαν να ξέχασα κάτι. Το τηλέφωνο μου, τα κλειδιά μου. Και λέω, δεν γίνεται να φύγεις ως κρανός. Γύρνα πίσω. Γυρνάω, βάζω το κράνος και μετά έφυγα. Ναι. Υπάρχει και ένα βίντεο κάπου, αλλά είναι κλειδωμένο αυτό το βίντεο, που όντως ισχύει αυτό που λες, το οποίο φοράς και κράνος και μέσα στο σπίτι. Λοιπόν,
Ισχύει αυτό. Στο συγκεκριμένο, Το έχω ακούσει. θα σου πω. Και κάνεις και βουμ βουμ. Το συγκεκριμένο βίντεο Ναι. είμαι με την κοπέλα μου σπίτι. Λοιπόν, έχει λύσει η συγκεκριμένη. Το πάω περισσότερο στο αστείο. Έχω τοποθετήσει την κάμερα, την καινούργια κάμερα που πήρα, με την καινούργια βάση, αυτή που μου πρότεινες, Ναι. την Στο σαγόνι. 360, Ναι. και τη βάζω για να δω αν γράφει ευθεία, γιατί την έχω τοποθετήσει ανάποδα. Okay. Αν γράφει ευθεία ή όχι και κατά πόσο θα έπρεπε να είναι πάνω ή κάτω. Okay. Είναι η κοπέλα μου στο σπίτι και μου λέει βάλτο, μου λέει πήγαινε στον καθρέφτη να κάνεις μια δοκιμή. Πάω στον καθρέφτη, βάζω το κράνος, έχω την κάμερα εδώ και ξεκινάω εγώ, αλλά δίνω πόνο, έτσι, δηλαδή δοκιμαστικό κανονικό. Όλο. Λοιπόν, το έχεις και επειδή ξέρω ότι θα το πετάξεις μέσα στη συνέντευξη, χαλάλι σου. Χαλάλι σου, γιατί Δεν θα το πετάξω. Όχι, όχι. φαντάσου ότι η κοπέλα μου πίσω δεν μπορούσε να κρατηθεί στα πόδια της. Είχε γονατίσει κάτω και είχε πεθάνει στο γέλιο. Αλλά εγώ το ζούσα, ρε φίλε. Ναι. Και εμείς μαζί σου. Ωραίο. Θεωρείς ότι στην Ελλάδα υπάρχει κουλτούρα μοτοσυκλέτας? Ο ρομαντισμός που λέγαμε. Ναι. Στο προηγούμενο επεισόδιο του Αυτεράκη. Ναι. Νομίζω στους παλιούς. Στους παλιούς. Και χάνεται σιγά σιγά. Εκτός από κάποια παιδιά που είναι λίγο πιο low profile και μπαίνουν σιγά σιγά στο θα πάρω μοτοσυκλέτα. Δηλαδή ο Φίλιππος, ένας φίλος μου και μαθητής μου, ή ο Κωνσταντίνος, πήρανε 2 CF 450 τώρα, που τα παιδιά είναι 23 και 27, αν δεν κάνω λάθος. Έχουν πάει την πρώτη τους μοτοσυκλέτα και επειδή είναι σεβαστικοί και στο κοινό και στη μοτοσυκλέτα, αυτό που κάνουνε το ξεκινήσαν και το κάνουν όπως πρέπει. Άσχετα που δεν είχαν την εμπειρία τη δική μας, ότι από τα 13 είχαμε μοτοσυκλέτα μηχανάκι, γιατί ήταν άλλες εποχές, έτσι. Και κάποια παιδιά όπως του MDN, τα παιδιά, τον Δονάτο και τον Νίκο, που είναι πολύ καλοί οδηγοί και πολύ σοβαροί αναβάτες. Πολύ καλός οδηγός. Θα σου πω λίγο για θα σου βάλω 2 ονόματα ακόμα. Εγώ θα πάω στον κουμπάρο μου, τον Παναγιώτη, τον Μανθιάκη. Όταν τον γνώρισα, MT-07 Κάγκουρας. Λοιπόν, σε 3 χρόνια εξελίχθηκε, έδωσε και τα... Δεν είναι καγκούρικα τα μηχανάκια, αλλά θέλω να σου πω έτσι σε εισαγωγικά ότι ναι. έδωσα το καγκούρικο το μηχανάκι που το ήθελα για να κάνω βλακίες. Πήρε ένα Tracer 9GT με τις πινακίδες του, με τους καθρέφτες του, με τα bar του μπροστά, με τις βαλίτσες του. Παντρεύτηκε, είχε ένα παιδάκι, να το χαίρετε, με την γυναίκα του παντού στις βόλτες και πολύ σοβαρός. Ναι. Και ο Ηλίας ο Πάπου, του Μανώλη ο γιος, που έρχεται μαζί μας στις βόλτες, επίσης Tracer 9 το καινούριο, που είχε ένα GSXR, έκανε τις βλακίες του, αλλά νομίζω ότι γύρισε μία σελίδα απότομα και έχει σοβαρέψει πάρα πολύ, οδηγώντας το Tracer και σκεπτόμενος πότε θα πάμε ταξίδι, θέλω να ξεκινήσω κι εγώ. Δηλαδή αυτό με χαροποιεί. Αυτό με χαροποιεί σε αυτά τα παιδιά που είναι 25άριδες. Τώρα το ρομαντισμό τον έχουμε κρατήσει εμείς οι μεγαλύτεροι. Okay. Και ελπίζω να τον μεταδώσουμε και στους μικρότερους. Τουλάχιστον αυτούς που γουστάρουν.
15η ερώτηση και τελευταία της ενότητας 3. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ψέμα που λέμε μεταξύ μας οι riders? Ότι έχω το πιο ωραίο μηχανάκι. Και ότι είμαι πιο γρήγορος από όλους. Ότι στρίβω καλύτερα. Αυτά τα ωραία. Αλλά είναι τα ωραία. Είναι τα ωραία αυτά. Δηλαδή, είχα κάποιον, του λέω πάμε βόλτα, θα πάμε βόλτα. Στριβείς? Γιατί μου δεν στριβώ, αφού στρίβει το τιμόνι. Λέω άντε καλά. Στα πρώτα 15 χιλιόμετρα κάπου τον είχα χάσει. Περιμένω, του λέω είναι στριβείς? Ναι, μου λέει έρχομαι. Λέω άντε καλά. Και έλεγε τώρα πολύ καιρό, άμα με δείτε εμένα να στρίβω και να πηγαίνω διαδρομή θα πάτε πλάκα. Αλλά στο αστείο είναι αυτό που λέμε όλοι. Το καλύτερο μηχανάκι είναι το δικό μου, το πιο ωραίο είναι το δικό μου. Άσχετα αν εγώ ταξιδεύω με το CF το 700, εγώ θα έρθω και θα σου πω ρε κολοσσέ ότι τι μου βάζεις τώρα, το βαραντέρο δίπλα? Αν είναι δυνατόν. Εντάξει, το βαραντέρο είναι πολύ καλύτερο. Αλλά είναι ένα ψέμα για αστείο. Τι κοιτάς πρώτα σε μία μηχανή? Ήχο, δύναμη ή χαρακτήρα? Κοίτα, όπως σου είπα και πριν, τα πολλά κυβικά, για ταξίδι μιλάμε, ναι. Ναι, γενικά μηχανές. Τα πολλά κυβικά στο ταξίδι δεν με ενδιαφέρουν. Ούτως ή άλλως με τους καινούριους κανονισμούς του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, τα χιλιόμετρα που θα πας γρήγορα είναι πλέον στα 120-130 max. Οπότε έχουμε αυτές τις ωραίες καινούργιες κάμερες σε AI και δεν έχεις τη δυνατότητα να κάνεις τις καγκουριές σου και τις βλακίες σου, γιατί ξέρεις ότι στο σπίτι θα σου έρθει μια ωραία ειδοποίηση και θα την πατήσεις. Οπότε κοιτάς μια μηχανή που να έχει μια καλή ροπή για να μπορείς να κάνεις μια προσπέραση, να σε τραβήξει σε ένα ανηφορικό κομμάτι ή όταν έχεις δικαβαλιά ή φορτωμένος με αρκετές βαλίτσες και μπαγαζιέρες να είσαι άνετος. Εντάξει, και μια μηχανή που αυτό που είπαμε και πριν λίγο, να τη βλέπεις και να λες έχω την ωραιότερη μηχανή. Και ας είναι ρε παιδί μου λίγο άσχημη. Δηλαδή εμένα το CF μου, αυτό που ταξιδεύω πλέον τώρα και μου βάλεις βασικά με αυτό που θα ταξιδεύω τώρα, το CF το 700 το Adventure, για μένα είναι το πιο άσχημο όμορφο μηχανάκι. Οπότε κοιτάω την ομορφιά του και αυτό που είπα πριν. Ωραία. Μετάνιωσες ποτέ για αγορά μηχανής? Ναι, με. Ποια ήταν αυτή? Μετάνιωσα για ένα CF 700 που είχα πάρει το Sport, γιατί το είδα, μου άρεσε εμφανισιακά. Το μηχανάκι δεν έβγαλε, το πουλήσα μέχρι 5.000 χιλιόμετρα, πέρα το δώσα. Το μηχανάκι δεν έβγαλε προβλήματα για κανένα λόγο, ούτε τίποτα. Αλλά ήταν ένα μηχανάκι που δεν έκανε για μένα. Ήταν ένα naked γυμνό, το ήθελα εδώ για γρήγορες βόλτες και ήταν λάθος αγορά. Δεν με βόλεψε. Οπότε το μηχανάκι το έδωσα. Μάλιστα. Τι εξοπλισμό θεωρείς απαραίτητο και τι υπερβολή? Κοίτα, εγώ υπερβάλλω πάντα στο να πάρω εξοπλισμό μαζί μου σε ένα ταξίδι. Άσχετα η μηχανή πρέπει να έχει τον εξοπλισμό, πρέπει να έχει μηχανή. Για μένα είναι το τριβάλιτσο, άσχετα που εγώ το top case πίσω δεν μου αρέσει καθόλου, αλλά βολεύει. Εγώ δεν ταξιδεύω με top case, εγώ ταξιδεύω με δύο βαλίτσες δεξιά αριστερά, με ένα tag bag και με μια 66 αδιάβροχη Moto Wolf που έχει 4 κλειψάκια, κάνω τακ τακ, την βουτάω και ανεβαίνω στο δωμάτιο. Από εξοπλισμό αναβάτη τώρα, υπερβολή, εγώ είμαι λίγο υπερβολικός, αλλά κοιτάω περισσότερο την ασφάλεια. Δηλαδή όταν φοράς ένα καλό μπουφάν που έχεις
πιαγκονίδες, έχεις πλάτη καλή. Εγώ έχω βάλει στο δικό μου αυτό που ταξιδεύω, έχω βάλει την πιο χοντρή πλάτη που υπάρχει. Είναι τόσο και ας με εμποδίζει. Και βάζω εσωτερικά έξτρα θώρακα πλάτη. Δηλαδή αυτό μπορεί να ακούγεται υπερβολή, αλλά νιώθω πιο όμορφα, νιώθω λίγο πιο ασφαλής. Επίσης το καλοκαίρι όταν ταξιδεύεις και φοράς ένα καλό τζιν μοτοσικλέτας με τα κεύλαρ πάνω και τις επιγονατίδες, εγώ επειδή νιώθω ότι οι επιγονατίδες για το τζιν το συγκεκριμένο είναι λεπτές, φοράω απ' έξω έξτρα καλαμίδα, επικαλαμίδα με έξτρα επιγονατίδα. Μπορεί να το νιώθω υπερβολή. Υπερβολή θα έλεγα ότι είναι να φορέσω μπότες για το βουνό, αυτές που πάμε στο on-off, όχι motocross, μπότες on-off που πάμε στα enduro, να τις φορέσω σε ένα ασφάλτινο ταξίδι. Γιατί να ταλαιπωρηθώ. Υπάρχουν ωραία casual μποτάκια που εγώ την έχω καταβρει με ένα Dainese, λίγο ακριβό, λίγο τσιμπημένο, αλλά δεν πέρασε ποτέ νερό, δεν πέρασε ποτέ βροχή και έχει όλο το κομμάτι της ασφάλειας που πληρεί ένα παπούτσι μοτοσικλέτας. Ωραία. Και να μην ξεχάσουμε και τα γάντια, έτσι. Δηλαδή όταν σε ένα ταξίδι πρέπει να έχεις μαζί σου 2-3 ζευγάρια γάντια, εγώ είμαι υπερβολικός, παίρνω ένα καλοκαιρινό, ένα ανοιξιάτικο, ένα χειμερινό, ένα φθινοπορεινό και ένα που πας στο North Cap. Παίρνω 5 ζευγάρια, αλλά οκ, εντάξει. Adventure, naked, sport ή enduro. Ποια μηχανή σου μιλάει στη ψυχή σου? Adventure πλέον. Γιατί ένα ταξίδι σου δίνει τα πάντα. Άσχετα που θα πάμε και το off-road μας, ξέρεις εσύ, άσχετα που θα θέλουμε να πάμε και σε κάποια κομμάτια εδώ κοντινή βολτούλα να στρίψουμε λίγο, αλλά νομίζω ότι το sport touring adventure μηχανάκι είναι πιο πολύ πλέον για την δική μας εμπειρία και για αυτό που ζητάμε. Πόσα λεφτά έχεις ρίξει συνολικά και δεν τολμάς να τα υπολογίσεις? Πολλά. Πολλά. Έχω αλλάξει, έκατσα και μέτρησα κάποια στιγμή 42 δίκυκλα. Έχω αλλάξει 42 δίκυκλα μαζί με τις γουρούνες, μαζί με το ρο 1, το ρο 6, την τώρα γουρούνα. Δηλαδή αν υπολογίσεις ότι αυτή τη στιγμή εγώ έχω, χωρίς τα έξτρα τους, 3 μηχανάκια σε λειτουργία που το ένα έχει 7, 17 και 17. Χωρίς να πεις ότι έχω βάλει πάνω ούτε μια βίδα. Συν ότι πάντα σε κάποιο βάζεις κάτι. Το ντουκάτι που έφυγε πριν λίγο καιρό. Ακριβή μηχανή. Και στα σέρβις της και στην αγορά της. Πολλά λεφτά. Αλλά να σου πω κάτι. Τι σημασία έχουν τα λεφτά σε αυτό που αγαπάς και σε αυτό που είναι εδώ και εδώ? Καμία. Έχεις γνωρίσει ανθρώπους από τις μηχανές οι οποίοι έχουν γίνει οικογένεια? Εσένα σίγουρα. Αν και δέσαμε αργά. Δηλαδή γνωριστήκαμε και δέσαμε μετά στην πορεία πολύ εμείς οι δύο. Ναι. Κύριος Μιχάλης που κάνω τα ταξίδια μαζί του, ένας σοβαρός άνθρωπος, πολύ γνώστης της μοτοσικλέτας, μαθαίνω από αυτόν και πολύ σοβαρός στο δρόμο. Πολύ σοβαρός στο δρόμο. Έμαθα πράγματα από αυτόν. Αυτή νομίζω. Δεν ξέρεις κάτι, μια οικογένεια δεν χρειάζεται να είναι μεγάλη. Ναι.
Νομίζω ότι θες 2-3 άτομα. Αυτό που είπα πριν. Η πιο αστεία φάση που έζησες με μοτοπαρέα. Αρχικά, το καλοκαίρι ξέρεις με τι ασχολούμαι. Ναι. Κάνουμε touring τους τουρίστες με γουρούνες, σαφάρι, off-road. Ξεκίνησε σαν δουλειά. Ναι. Έχει γίνει επειδή ο Πέτρος που είναι ο Big Boss, τον φωνάζω και γελάει κιόλας, του touring, και αυτός θα μπορούσα να πω ότι έχει γίνει η οικογένειά μου, γιατί τρώμε καθημερινά 5 ώρες μαζί, οδηγώντας και μιλώντας στο κράνος, οπότε έχουμε ζήσει πολύ ακραίες στιγμές γέλιου, ώστε να φτάνουμε σε ένα σημείο και να λέμε στην ενδοεπικοινωνία, σταμάτα το σαφάρι, δεν μπορώ να οδηγήσω και να συνεχίσω. Φαντάσου την τελευταία φορά που κάναμε ένα σαφάρι με τους τουρίστες, οδηγούσαμε στο βουνό και φεύγει ρε φίλε, πηδάει ένα ελάφι από το βουνό και πατάει το ένα του πόδι στο κράνος, το άλλο του πόδι πάνω στο ATV και φεύγει στον κρεμό. Έφυγε, πήδηξε στον κρεμό και έφυγε το ελάφι. Και φωνάζω μέσα στον Πέτρο, φωνάζω μέσα στο κράνο στον Πέτρο, όπα. Και μου λέει, τι έγινε, έπεσες? Και του λέω, όχι, ένα ελάφι πάτησε πάνω μου για να περάσει. Δηλαδή ήταν απερίγραφτο. Ναι. Μόνο αν το ζεις εκείνη τη στιγμή να το καταλάβεις. Έχουμε περάσει πολύ ωραίες στιγμές με τον Πέτρο, που καμιά φορά όταν δεν είχαμε σαφάρι και είχαμε ένα κενό 2-3 μέρες, παίρναμε τηλέφωνα στον άλλο και τότε μου λείψες. Περνάμε φανταστικά. Και αν μας ακούνε και μας βλέπουν παιδιά από τη Ροδό, όποτε θέλουν να έρθουν να κάνουν σαφάρι το καλοκαιράκι μαζί μας με ATV, ή τα παιδιά από Αθήνα, όποτε έρθουν Ρόδο και θέλουν να ζήσουν κάτι διαφορετικό, εκτός από το on-road, μοτοσυκλέτα, ταξιδεύω, θα χαρούμε πάρα πολύ. Μια χαρά. Έχεις τσακωθεί ποτέ σε μοτοβόλτα? Λοιπόν, όπως σου είπα και πριν, έχω πολύ μεγάλη υπομονή. Δεν θα τσακωθώ ποτέ σε μοτοβόλτα. Τώρα κάτι διαπληκτισμούς που θα έχεις σε ένα ταξίδι με τους συνοδοιπόρους σου, γιατί στρίψαμε εδώ και γιατί σταματήσαμε εδώ, ή γιατί να μην σταματήσουμε, ή να συνεχίσουμε ακόμα 50 χιλιόμετρα ενώ μπορεί ο άλλος να μην έχει καύσιμα. Αυτά όλα συμβαίνουν, έτσι, αυτό δεν είναι καυγάς. Αυτό είναι ένας διαπληκτισμός πάντα μέσα στην οικογένεια, και στις καλύτερες οικογένειες υπάρχει, έτσι. Μια μικρή φασαριούλα που περνάει. Ναι. Και επειδή θεωρείς τον άλλον οικογένειά σου, αν φταίω εγώ θα ζητήσω πάντα συγγνώμη και θα συνεχίσουμε τη ροή μας. Επίσης και ο συνάδελφός μου που είναι μαζί μου, αν φταίει και ο ίδιος, πάλι θα κάτσουμε, θα μιλήσουμε, θα τα ξαναβρούμε. Δεν είναι αυτό. Όχι, πάντα έχω υπομονή, σκέφτομαι και πράττω μετά, αλλά πράττω σκληρά. Okay. Τι κάνει μια μοτοπαρέα να δένει πραγματικά? Νομίζω η μοτοπαρέα δένει με την αγάπη που έχει προς τις μοτοσυκλέτες, γιατί είναι αυτό που μας ενώνει, και το πόσο αγαπάς αυτό που ασχολείσαι, αυτό που κάνεις. Δηλαδή, εγώ αν με ρωτήσεις πόσο αγαπάω αυτό που κάνω με τη μοτοσυκλέτα, θα σου πω η ζωή μου. Είναι η ζωή μου. Στο 100%. Έχει άλλους που αγαπάνε την βόλτα, την μοτοσυκλέτα, αλλά έχουν άλλες προτεραιότητες. Αυτοί νομίζω ότι δεν δένουνε μαζί μου ή μαζί σου. Εμείς γι' αυτό μπορεί να δέσαμε. Γιατί είμαστε απόλυτοι στο 100%. Όταν κάποιος είναι στο 50%, στο 70%, στο 80%, και έχει άλλες προτεραιότητες από την μοτοσυκλέτα, και φυσικό είναι, μπορεί να έχει προτεραιότητα τη δουλειά του, μπορεί να έχει προτεραιότητα την οικογένειά του,
Αλλά κάποιος που έχει προτεραιότητες, ξέρεις κάτι, με πήρε τηλέφωνα ένας φίλος, δεν θα έρθω στην Πρωτοπαρέα τελικά, στην Πρωτοβόλτα σήμερα, γιατί με πήρε ο άλλος και είχα να τον δω καιρό. Ωραία, φτιάξω το, ακύρωσέ το και πες τον άλλον ότι ξέρεις κάτι, είχα κανονίσει μοτοβόλτα, τα πούμε αύριο. Οπότε αυτός που θυσιάζεται, θα πω εγώ, για την μοτοπαρέα, για τη μοτοβόλτα, για μένα είναι εδώ. Υπάρχει φίλος που εμπιστεύεσαι απόλυτα στον δρόμο? Στε ταξίδι. Ναι, γενικά, στον δρόμο. Παρέα, βγαίνετε βόλτα, ρε παιδάκι, μοτοβόλτα. Για Και αυτόν εμπιστεύεσαι απόλυτα, δηλαδή με Λοιπόν, κλειστά μάτια. πολύ καλός σοβαρός οδηγός που τον εμπιστεύομαι να είναι μαζί μου είναι ο κύριος Γιώργος Μαθεάκης, που του κολλήσαμε εμείς τη μοτοσικλέτα. Από σκούτερ ήρθε. Από σκούτερ μέσα από την μοτοπαρέα. Ερχόταν στην αρχή με το σκούτερ και πήρε με μοτοσικλέτα. Πολύ καλός οδηγός, πολύ, πολύ σοβαρός οδηγός. Ο κύριος Μιχάλης, εσύ και φυσικά ο συνεργάτης μου ο Πέτρος, που είναι φοβερός οδηγός και τρέχει και μοτοκρός και έχει μεγάλη εμπειρία. Μεγάλη εμπειρία. Νομίζω ότι με εσάς θα ταξίδευα κάθε ταξίδι. Γιατί είχαμε κάνει ένα ταξίδι πριν λίγο καιρό, που ήρθαν κάποια άτομα μαζί μας που όταν νύχτωσε έπρεπε να πηγαίνουμε με 30, γιατί δεν είχαν την εμπειρία και την ικανότητα να ταξιδέψουν νύχτα ή να ταξιδέψουν πολλά χιλιόμετρα. Οπότε εκεί κουραστήκαμε κι εμείς που ήμασταν μπροστά. Okay. Το έχεις νιώσει νομίζω αυτό όταν πήγες στο Nord Cup εσύ. Ναι. Τι θα έλεγες σε κάποιον που φοβάται να ξεκινήσει με μηχανή? Κοίτα με λίγο, πολλοί κόσμος δεν έχει την αυτοπεποίθηση και το πιστεύω στον εαυτό μου για να καβαλήσει μοτοσικλέτα. Φοβάται αρχικά πρώτα τον εαυτό του και δεύτερον φοβάται το δρόμο, τα οχήματα, τα ατυχήματα που μπορεί να έχει οτιδήποτε. Πάρε μια μοτοσικλέτα, ζήστο, απόλαυσέ το, θα αλλάξει η ζωή σου. Τώρα αν δεν μπορείς, εσύ που με βλέπεις, νίκιασε μια μοτοσικλέτα 1, 2, 3 φορές και μετά κάνε την αγορά, για να δεις αν σου ταιριάζει. Αν έπρεπε να κρατήσεις μία μόνο ανάμνηση, ποια θα ήταν αυτή? Το RO 6. Ανάμνηση, μοτοσικλέτα για ανάμνηση, ναι. Το RO 6. Μετά νιώσα που ήταν το πρώτο RO 6 που βγήκε, αν θυμάμαι καλά, σαν μοντέλο το 2002-2003. Αν δεν κάνω λάθος. 1-2 χρόνια πάνω κάτω θα σου πω τώρα, έτσι. Δεν είμαι πολύ καλός με τις ημερομηνίες. Μαύρο, κόκκινο, αγορά Motomike MDN. Τότε είχα το RO 1, αλλά όταν πήρα το RO 6 το αγάπησα και μετά νιώσα που το έδωσα. Γιατί έπρεπε να φύγω, να ταξιδέψω. Θα έλειπα πολλά χρόνια από τη Ρόδο, οπότε έπρεπε να τα δώσω αυτά τα μηχανάκια. Τι σου λείπει όταν δεν καβαλάς μηχανή? Δεν κυλάει το αίμα στις φλέβες μου. Δεν υπάρχουν παλμοί στην καρδιά. Ρομαντικός. Δεν ζεις ρε φίλε. Δεν το ευχαριστιέσαι, δεν ξέρω. Ξυπνάς, θα πας στη δουλειά σου, θα σχολάσεις. Είναι μια ρουτίνα. Με τη μηχανή κάτι αλλάζει. Αφού σπίτι πολλές φορές που ο καιρός δεν μας επιτρέπει να βγούμε έξω γιατί είναι πολύ χάλια ή δεν έχουμε κανονίσει κάποια βόλτα ή οτιδήποτε, τις περισσότερες ώρες παρακολουθούμε YouTube με άλλους rider, οπότε καλό είναι
να μαθαίνουμε. Να έχουμε ανοιχτές παροπίδες μας και να μαθαίνουμε. Έστω, κάτι θα πάρουμε. Να δεις ένα βίντεο με εξοπλισμό, με ένα ταξίδι, πληροφορίες, καλό είναι αυτό. Πού θα ήθελες να πας με μηχανή πριν γεράσεις? Μαζί σου στο Nordcap ξανά. Πολύ γρήγορη απάντηση θα αυτή. Αφού στο έχω πει ρε. Αφού στο έχω πει, δεν στο έχω πει. Ότι πρέπει να πάμε. Θα Το πάμε. CF θα έρθω. Θα πάμε. Ελπίζω να μην μείνω. Και εγώ με το σκούτερ, το NDV. Όχι, αλήθεια σου λέω. Με το CF το 700 θέλω να το κάνω. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό γιατί έχεις και λίγα χιλιόμετρα πάνω, δεν έχεις ταχύτητες. Αλλά όχι με κατέμ. Τι ήταν αυτή η αναπνοή που έκανες? Όχι ρε, μου βγήκε αυθόρμητα. Τελευταία ερώτηση. Τελικά είμαστε τρελοί ή απλά πιο ζωντανοί? Αυτή η τρέλα μας δίνει τη ζωντάνια που θέλουμε. Έκλεισε ένα ωραίο κεφάλαιο. Οπότε έχουμε ολοκληρώσει επιτυχώς 30 ερωτήσεις. Αλλά σου έχω 5 ακόμα ερωτήσεις. Όπα. Και εγώ νόμιζα τελειώσαμε. Όχι. Τελευταίες όμως, οι οποίες μάλλον είναι επιθετικές ερωτήσεις κατά εμέ. Είναι ομές αλήθειες. Θέλουμε αλήθειες. Δεν έχει μπας εδώ. Το μπας είναι σε άλλες ερωτήσεις. Έχεις οδηγήσει ποτέ χωρίς να είσαι 100% καθαρός στο μυαλό σου? Ναι, αμέ. Είχα στεναχωρηθεί για μία σχέση που είχα. Πήρα τη μοτοσικλέτα και έφυγα. Ήθελα να πάω μία βόλτα για να καθαρίσει το μυαλό μου. Αλλά πολύ το πρώτο λάθος που κάνουμε όταν έχουμε νεύρα είναι ότι θα πιάσω και θα δώσω πόνο. Αυτό το κατάλαβα ευτυχώς στα πρώτα 200-300 μέτρα. Οπότε λέω δεν πάω να σκοτωθώ. Πάω να καθαρίσω το μυαλό μου για τη στεναχώρια που είχα. Και έφυγα ένα διωράκι, γύρισα και ήταν όλα μετά σούπερ. Πόσες φορές έχεις κάνει μαλακία, όπως σου το λέω, και απλά στάθηκες τυχερός? Μόνο την φορά που σου είπα ότι έπεσα με το CB1 το 400, τότε που ήμουν πιτσιρικάς, γιατί όταν καβάλισα την πρώτη μοτοσικλέτα ένιωσα εγώ είμαι, αλλά δεν υπολόγισα σωστά το γκάζι. Θεωρείς ότι κάποιοι riders είναι επικίνδυνοι και είναι μόνο για επίδειξη? Ναι, κάτι που βλέπω στο YouTube τώρα τελευταία. Υπάρχουν κάποιοι riders που βάζουν 2 αυτοκόλλητα πάνω στο κοντέρ για να μην φαίνονται τα χιλιόμετρα. Θέλεις να μας τους ονομάσεις ή δεν θες? Δεν τους ξέρω καν, να σου πω την αλήθεια. Γιατί δεν με ενδιέφερε να μάθω ποιος είναι, έτσι. Βάζουν 2 αυτοκόλλητα στο κοντέρ και ξεκινάνε και τρέχουνε για να δείξουν πώς προσπερνάνε ή πόσο δυνατή είναι η μοτοσικλέτα τους. Επίσης υπάρχει και μία φρασιολογία άσχημη για μένα μέσα στο κράνος την ώρα που οδηγάνε και έχουν φτάσει στα κόκκινα. Αυτή η ανδρεναλίνη τους κάνει να εκφράζονται λίγο χειρότερα από ό,τι πρέπει. Έχεις βάλει ποτέ τον εγωισμό πάνω από την ασφάλειά σου? Ναι, μία-δύο φορές, ναι. Αναπτύσσοντας ταχύτητα για να περάσω κάποιον ή να στρίψω κάπου καλύτερα από τον άλλον. Αυτό που λέμε να φτάσω πρώτος. Αλλά ευτυχώς δεν υπήρχε κάτι μετά και δεν υπήρχε κάποιο ατύχημα οτιδήποτε, αλλά σκεπτόμενος μετά ότι
Τώρα για να φτάσω πρώτος ή για να στρίψω εγώ καλύτερα έκανα αυτή τη βλακεία. Οκ, ευτυχώς που δεν έπεσα ή ευτυχώς που δεν έγινε κάτι άλλο και λες δεν θα το ξανακάνω. Τελευταία ερώτηση και κλείσαμε. Εάν γύριζες το χρόνο πίσω, τι δεν θα ξανά κάνεις πάνω στη μηχανή? Τι δεν θα ξαναέκανες πάνω στη μηχανή. Εάν γυρίζεις το χρόνο πίσω. Εννοείς τι μετατροπές πάνω σε ένα μηχανάκι? Και μετατροπές μπορεί να το θεωρήσεις και οδήγηση μπορεί να το πεις. Όχι, δεν έχω. Βασικά δεν κάνω υπερβολές πάνω στις μοτοσικλέτες μου. Στο θέμα να φτιάξω ή να κάνω μετατροπές, δεν με ενδιαφέρει αν η μοτοσικλέτα μου εμένα έχει τούρμπο ή όχι, αν φτάσει στα 300 άλογα ή όχι. Θα το ανεβάσω λίγο το μηχανάκι όσο παίρνει, πάντα με ασφάλεια, αλλά όχι, δεν έχω μετανιώσει κάτι σε αυτό το κομμάτι. Στο οδηγικό συμπεριφοράς κομμάτι επίσης όχι, γιατί πρώτα οδηγάω με το μυαλό και μετά με τα χέρια. Είμαι αυτό που σου είπα, ότι προσπαθώ πάντα να σκέπτομαι πριν από μένα για μένα, ώστε να αποφεύγω καταστάσεις. Και ένα τελευταίο για το καινούριο χρόνο που έχετε, μια ευχή για τους ανθρώπους που μας βλέπουν και που θα μας δούνε. Αρχικά αυτό που λέμε όλοι, υγεία, γιατί χωρίς υγεία δεν μετράνε ούτε τα λεφτά ούτε τίποτα. Ειρήνη, αγάπη στον κόσμο, αν και είναι λίγο δύσκολο αυτό ο ένας να αγαπάει τον άλλον. Και για το road κομμάτι, για τις μοτοσικλέτες, να ταξιδεύουν περισσότερο, και για το καφεδάκι πάρτε σκούτερ. Να γίνετε ρομαντικοί και να το απολαμβάνετε. Να μεγαλώσουν οι μοτοπαρέες, να πάνε περισσότεροι αναβάτες κοντά στις ομοσπονδίες των μοτοσικλετών για να μάθουν πράγματα. Γιατί αυτοί που έχουν τις ομοσπονδίες δεν είναι τυχαίοι. Είναι αυτοί που το αγαπάνε και αυτοί που μπορούν να σου δώσουν παραπάνω. Οπότε μείνετε όρθιοι και τα λέμε το 2026 με υγεία και μεγαλύτερη αγάπη και ρομαντισμό για τις μοτοσικλέτες. Χρήστο, ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.